Να κάνω αυτό το βίντεο από την αρχή. Θα το άλλαζα όλο. Το έχεις στο βίντεο. Πες μας ένα προτέρημά σου ως προπονητής. Δεν το διάβασα αυτό. Δεν έχω, μόνο μειονεκτήματα. Καταλαβαίνω τα παιδιά. Την ηρεμία. Δεν ήμουν έτοιμο για την ερώτηση. Δίνω αγάπη και έχω πολύ μεγάλη καλοσύνη στους αθλητές. Δεν είμαι καθόλου έτοιμος για την ερώτηση. Η διάθεση. Η αγάπη μου για το άθλημα. Και να εξελίξω τα παιδιά. Εγώ αυτό έχω αυτό. Νομίζω ότι μπορώ να κρατιέμαι πολύ ψύχρα σε καταστάσεις. Προτέρημα. Το μεγαλύτερο προτέρημα νομίζω ότι είναι η αγάπη για το πρόσωπο. Νομίζω το touch και η ενέργειά μου με τα παιδιά. Δεν είμαι προπονητής. Γενικά, όχι, εντάξει, προπονητής είμαι. Έτσι, φυσικής κατάστασης. Προτέρημά μου ότι είμαι γυμναστής. Ένα ελάττωμα σου. Ότι είμαι προπονητής. Ελάττωμα ως προπονητής. Τι είναι το ελάττωμά μου, φίλε. Είμαι τόσο τέλειος. Έχω πολλά τώρα, πού να ξεκινήσω, δεν ξέρω. Γιατί πολλές φορές δεν είμαι οργανωτικός. Όχι, δεν είναι, όχι, το έχω αλλάξει αυτό, δεν ισχύει. Ως προπονητής σκέφτομαι πολλά πράγματα για το χρόνο συμμετοχής των αθλητών. Είμαι λίγο φανακλάς μερικές φορές, παραπάνω από ό,τι πρέπει. Ας κάτσουμε αυτό, δεν θέλω να πάω παρακάτω. Δεν αφήνω τον εαυτό μου τόσο πολύ να τσαλακωθεί στα κάπου 5-6. Το μεγαλύτερο με ελάττωμα, έτσι. Την ηρεμία. Ίσως κάποιες φορές ζητάω πιο πολλά πράγματα από ό,τι μπορώ να παιδιά να προσφέρω. Όχι, είναι πολύ αγχώδης. Αγχώνομαι πολύ εύκολα. Εγώ θα ήμουν σαν να τα κάναμε όλα καλά. Πάρα πολλά. Αργώ πάρα πολύ να έρθω στις προπονήσεις. Μπαίνω πάντα 5 λεπτά αφού ξεκινήσω τις προπονήσεις. Κάποιες φορές πέρανα λίγο. Μπήκα σοβαρά, Παιδιά, εγώ είμαι, δεν είμαι κάποιος άλλος. Πάμε. Ξανά.